τον άντραν της εθάψαντον την ίδια ημέρα, και η Μαρικού ποιον σκέφτεται πώς θα τα βγάλει πέρα με ένα μωρόν 7 χρονών που δεν θα έχει πατέρα. Η Μαρικού με βάσανα και πίκρεσε χορτάτη. Πριν 5 χρόνια έχασε το έναν της αμάτι και η καρκιά της με καμούς πραγματικά γεμάτη. Τώρα η μοίρα λύπητα πάλι ξαναχτυπά την. Επήρεν της τον άντραν της τσάφηκεν τη σειρά την και μια ζωή με βάσανα ξέρει το καυτεράτη. Εις τη ζωή που βρίσκεται αβέβαιη μπροστά της, το γιον της τον Κωστάκιν της ενάχει πιο κοντά της, που πρέπει τούτη να σταθεί ποδατσεδά μπροστά της. Κι αφόσον με το γιόκαν της μόνοι τους ποιον εμείναν, επί εντζέπιασε δουλειάν από τον πρώτο μήναν, εις το σχολείο του Κωστή μέσα εις την κατσίναν. Όμως ο γιος της λαλεί και θέμα επιμένει, μπροστά στους άλλους μαθητές να φέρνεται σαν ξένοι, γιατί αντρέπεται να πει μάνα του ότι ένι. Είπεν, μανά αντρέπουμε πάρα πολλά για σένα, διότι οι συμμαθητές όλοι τους ως τον ένα εναλλαλούν τούτη στραβή μάνα μου εμένα. Η Μαρικού πληγώθηκε, μα όμως συνεχίζει, στο σπίτι της το γιόκαν της μ' αγάπη να φροντίζει, μα στο σχολείο έδειχνεν πως δεν τον γνωρίζει. Επέρασεν η Μαρικού μαράζα με ρωτήσεις, εσάριζε σφουγγάριζε σε σπίτια επιχειρήσεις και σπούδασεν τον τελικά με 1002 στερήσεις. Και ο Κωστής κάποια στιγμή εγνώρισεν τη ξένια, που πότε να την παντρευτεί είσεν για μόνην έννοια, άμα να πέψει αντρέπετουν τη μάναν του προξένια. Σιγά σιγά τη μάναν του αρκεύκει και μισά την, τα πλάσματα εμπλούσια, το σπίτι του παλάτιν, πώς να πέψει μια στραβή προξένια με ένα μάτι. Αφού προβληματίστηκεν και αφού καλά το σκέφτην και αφού τη ξένια πράγματι παράφορα ρωτεύτην, μόνος του την εζήτησεν και τελικά παντρεύτην. Η μάνα κλαίει και πονεί που τον καμόν εκάει. Ο γιος της επαντρεύτηκεν 17 του Μάη κι ούτε που της επέτρεψεν στο γάμον του να πάει. Ο Κώστας επροόδεψεν χωρίς κανένα ζόρι, έκαμε με τη ξένια του θκιογιού και μια κόρη, όμως η μάνα του να πά έσω του εν μπορεί. Τα θκιό σου πόθκια είπεν της έσω μου εθαμπούσιν, με έναν αμάτιν άσχημιν θέλω να σε δούσιν, μανά τα 3 μου μωρά γιατί να φοηθούσιν. Που το μαράζιν το πολλήν λιώνει η καημένη, γιατί το ξέρει δυστυχώς εγκαταδικασμένη στην νύφην και στα γόνια της να παραμείνει ξένη. Μέχρι που μια Κυριακή την πόλο πικραμμένη ήβρεν την μια γειτόνισσα ονόματι Ελένη, ανήμπορη να σηκωστεί και μισοπεθαμένη. Ελένη εμουρμούρισεν και λούθηκεν το κλάμα, στο γιο μου το Κωστάκι μου κάμνο σου τούν το τάμα, άμα πεθάνω κι ύστερα να δοκιστούν το γράμμα. Κι η Μαρικού τα λομπροήν πάει να ησυχάσει. Επέθανεν και θάψαν την, επίεν ποιον να πνάσει και πιαν τζοϊό στο γράμμα της κι ανήτω να θκιαβάσει. Εθκιάβασεν το μάμελεν ο Κώστας να βοβώσει. Έγινε και έναν ύμπορος βελόνι να σηκώσει κι αν του καχίσκαν μασερκάν εν ήταν να την νώσει. Έγραφεν του η μάνα του με λόγια πονεμένα, πάντα ελάλες με στραβήν γε μου εσου εμένα, μάνε διερωτήθηκες γιατί είχα μόνον ένα. Τότες θα ήσουν γιόκα μου 2 χρονών και κάτι, που κόντεψες και έπαιζες στου λάκκου τα λακάτι
και γύρισεν και σούφκαλεν το ένα σου αμάτι. Επήρα μέσα στους γιατρούς, τους πιο καλούς του κόσμου, γιατί εγώ το θέλησα, μάρτυρας ο Θεός μου, να δω κοτώναν μου εγώ για να σιφκιώ ο γιος μου.